Και εμείς αμέσως τώρα θα μάθουμε όλα όσα έγιναν στην Junior Eurovision, γιατί έχουμε νικητές. Επιτέλους, έχουμε. Φεύγει ο ένας, έρχεται ο άλλος, Ανδρέας Αναστασίου, εκπρόσωπος τύπου της Junior Eurovision. Ανδρέα μου, καλημέρα. Σας. Καλημέρα. Όμορφες που είσαστε. Μα μόνο σήμερα. Εγώ τώρα σας είδα. Τώρα έξυπνησες. Πριν λίγο. Βλέπεις καλά, είσαι εντάξει, μια χαρά. Γιατί τι εννοείς, είσαστε κούκλες. Ευχαριστούμε. Μια χαρά Και είσαστε. εσύ κούκλωσες, Ανδρέα μου. Α, επιτέλους, είπε το Εστάλ. Είδες. Κρίμα, να το πούμε. Εκπαιδευμένη στάλα. Και ήσουν την περασμένη εβδομάδα εδώ. Σωστά. Λέγαμε για αυτή τη διαδικασία που έγινε 2 ολόκληρες μέρες και τελικά χθες. Χθες είχαμε την ανακοίνωση, να πούμε ότι τη Δευτέρα έγινε, Δευτέρα βράδυ πραγματοποιήθηκε η δεύτερη φάση της διαδικασίας. Η Επιτροπή ζήτησε να δει τα 6 επικρατέστερα παιδάκια ξανά. Αυτή τη φορά δοκιμάζοντας τους στο τραγούδι με το οποίο θα εκπροσωπηθεί η χώρα φέτος. Ναι. Και έτσι για να δεις σε ποιο παιδάκι ταιριάζει καλύτερα. Και είχαμε και εκεί μια έκπληξη. Διότι αντί ένα παιδάκι, η Επιτροπή αποφάσισε ότι θα δώσει το εισιτήριο σε 2 παιδάκια. Γιατί λέγαμε για ένα. Πολύ Είδα σωστά. τα 2 και λέω Ναι, έκπληξη. έκπληξη. Η Ραφαέλα Παντελή και ο Χρήστος Γεωργίου θα εκπροσωπήσουν τη χώρα μας στον 23ο διαγωνισμό τραγουδιού της Junior Eurovision, που θα πραγματοποιηθεί στις 13 Δεκεμβρίου στην Τυφλίδα της Γεωργίας. Είναι η δεύτερη φορά που οι Γεωργιανοί διοργανώνουν τον διαγωνισμό. Αγαπούν πάρα πολύ τον διαγωνισμό. Έχουν κερδίσει πάρα πολλές φορές, έχουν φωνάρες και έχουν έτσι μια παράδοση στο διαγωνισμό. Να σας πω ότι το τραγούδι, όπως και τα παιδιά, επιλέγηκαν από μια επιτροπή η οποία αποτελείται από μουσικούς και παιδάκια, όπως θέλουν οι κανονισμοί του διαγωνισμού. Μπορώ να σας τους πω κιόλας, γιατί είναι καλά να ακουστούν και τα ονόματά τους. Να τα γνωρίζει και ο κόσμος. Σπύρος Σπύρου είναι ο διευθυντής μουσικού σχολείου Αμοχώστου. Ο Θείο Εύαν, ο εκπρόσωπος της Κύπρου στο διαγωνισμό τραγουδιού της Eurovision 2025. Η Σαλόμη Χατζηνεοφίτου, που είναι εκπαιδευτικός σήμερα, αλλά σαν παιδί είχε εκπροσωπήσει την Κύπρο στο Ζεκίνο Ντόρο τραγουδώντας το Βάιτσι Βιτσέλο, Βάιτσι Βιτσό. Είναι αυτό το κοριτσάκι που γίνεται viral κατά καιρούς και ξαναέρχεται στο προσκήνιο. Αυτό. Ο Μάριος Καλένος και η Ζωή Κυριάκου, που είναι τα παιδάκια που έχουμε στο ΡΙΚ, οι παρουσιαστές μας και στις Λιλιπούτιες ειδήσεις. Είναι τα παιδάκια από τις Λιλιπούτιες. Ναι. Θέλω μια μέρα, εκτός από τα παιδιά που θα μας εκπροσωπήσουν, να φέρουμε και τα παιδάκια από τις Λιλιπούτιες εδώ. Βεβαίως, εννοείται. Είναι... Εξαιρετική. Δεν καταλαβαίνεις. Είναι εξαιρετική. Είναι πανέξυπνη. Λένε τις ειδήσεις με ένα διαφορετικό τρόπο από αυτόν που έχουμε μάθει να τις λέμε εμείς. Είναι πιο αθώο. Ναι, ναι. Και η Κριτική Επιτροπή, όπως σας είπα, είχε την δύσκολη ευθύνη να επιλέξει τα παιδιά, αλλά και το τραγούδι. Το τραγούδι που επιλέγει και ονομάζεται Away. Είναι μια σύνθεση των Christopher Wortley, Hannah Bryan, Peter Pariger, Craig Watts, Paul Drew και Andy Lees. Είναι ένα υπέροχο τραγούδι, θα το ακούσετε κι εσείς. Ντουέτο από τη Ραφαέλα και τον Χρήστο μας. Η παρουσίαση του βίντεο κλιπ θα γίνει σύντομα, εννοείται από το ΡΙΚ. Θέλει λίγο χρόνο για να εντάξει, επιλεγήκαν χθες τα μωρά. Τους δώσουμε λίγο χρόνο. Είναι λίγο σε μια κατάσταση του τι συμβαίνει, τι γίνεται. Φαντάζομαι και η χαρά τους μεγάλη. Τεράστια. Όταν μετά την ολοκλήρωση της διαδικασίας πήραμε τους γονείς τους το βράδυ. Για να τους τα ανακοινώσετε. Για να ανακοινώσαμε, ακούγαμε έτσι φωνές, χαρές, κλάματα. Οι οικογένειες ήταν μαζεμένες περιμένοντας, γιατί ήξεραν ότι θα ολοκληρωθεί η διαδικασία και θα ανακοινωθεί. Επιτρέψτε μου να πω όμως. Βεβαίως. Ένα μεγάλο συγχαρητήρια αρχικά στα 6 παιδάκια, σε όλα τα παιδάκια και τα 6 που στάθηκαν μπροστά από την Επιτροπή, αλλά εννοείται και στα 70 που πέρασαν αυτή τη διαδικασία. Υπάρχει ενδιαφέρον, έχουμε μωρά που αγαπούν τη μουσική, που τους αρέσει. Έχουν υπέροχες φωνές. Ταλεντάρες. Μακάρι να μπορούσαμε να κάνουμε μια Junior Eurovision εδώ στην Κύπρο και να συμμετέχουν όλοι. Είναι εξαιρετικοί να συνεχίσουν να δουλεύουν σε αυτό που αγαπούν, να συνεχίσουν να μοιράζονται το ταλέντο τους. Και εννοείται θα βρεθούν και πολλές άλλες ευκαιρίες. Είναι πολύ μικροί ακόμα. Άμα έχουν το ταλέντο, όρεξη να έχουν και μια χαρά. Τώρα ήρθε η ώρα της Ραφαέλας και του Χρήστου, έτσι. Και να αρπάξετε αυτή την ευκαιρία, παιδιά μου, και να δώσετε τον καλύτερο σας σε αυτό. Εμείς σας ευχόμαστε κάθε επιτυχία. Θα τους έχουμε εδώ στο στούντιο. Εννοείται. Σου έχω υποσχεθεί ότι θα έρθουν και εδώ. Απλά επειδή είπαμε ότι
Εντάξει, έμπρο είναι σχολείων ακόμα. Θα το διευθετήσουμε για να μην μας θυμώσουν οι δασκάλοι, κατάλαβες. Εντάξει. Είναι 12 και 14. Άρα γυμνάσιο. Δηλαδή γυμνάσιο. Εντάξει, να πιάσουμε ένα διά από το Υπουργείο. Λοιπόν, Ανδρέα μου, υπάρχει κάτι με την Eurovision? Όχι. Εντάξει, ακούστηκαν διάφορα ονόματα το τελευταίο διάστημα. Εκτός ότι ακούμε διάφορα ονόματα, έτσι, μιας και είσαι εδώ, κάποιες χώρες θέλουν να αποχωρήσουν από τον διαγωνισμό. Ναι. Υπάρχει μια έντονη συζήτηση το τελευταίο διάστημα. Φαντάζομαι όλοι έχετε ακούσει με κάποιον τρόπο ότι λόγω της συμμετοχής του Ισραήλ υπάρχει έντονη συζήτηση για το κατά πόσον θα μπορεί και θα πρέπει το Ισραήλ να συμμετέχει στο διαγωνισμό είτε όχι. Είναι μια τεράστια συζήτηση. Η EBU, που είναι οι διοργανωτές, ο φορέας στον οποίο συμμετέχει και το ΡΙΚ ως μέλος στην Ευρωπαϊκή Ραδιοφωνική Ένωση, μετάθεσε αυτή την απόφαση το Δεκέμβριο στη Γενική Συνέλευση των Διευθυντών, όπου θα πραγματοποιηθεί στη Γενέβη. Εκεί θα πάρθει και η τελική απόφαση κατά πόσον πρέπει να συμμετέχει ή όχι το Ισραήλ. Τώρα κάποιες χώρες βγαίνουν με δικές τους ανακοινώσεις και λένε ότι αν συμμετέχει το Ισραήλ, εμείς δεν θα συμμετέχουμε, ούτως ώστε να δώσουν το μήνυμα ότι αν προχωρήσει τελικά η συμμετοχή του Ισραήλ, εμείς θα είμαστε εκτός. Για παράδειγμα, όμως, χθες είχαμε την επιστροφή της Μολδαβίας, η οποία ανακοίνωσε ότι επιστρέφει στο διαγωνισμό μετά από 2 χρόνια απουσίας, αν δεν κάνω λάθος. Άρα κάποιοι φεύγουν ίσως, κάποιοι έρχονται. Είναι ένα θέμα το οποίο παρακολουθούμε όλοι στενά. Για τη συμμετοχή μας, πότε θα γνωρίζουμε κάτι περισσότερο? Εντάξει, τώρα και με την ολοκλήρωση νομίζω της διαδικασίας για την Junior Eurovision θα ξεκινήσει αυτό το κεφάλαιο. Θα ξεκινήσει το κεφάλαιο Eurovision για ενήλικες. Και θα σε περιμένουμε εδώ. Βεβαίως, μόλις έχω νέα, εννοείται να σας πω. Μαζί με την Ραφαέλα και τον Χρήστο. Εννοείται, θα έρθουμε γιατί είναι. Πιάσε σχολείο, πιάσε Υπουργείο. Να πάρουμε άδειες. Να τους και θέλουμε εδώ τα παιδιά να τα γνωρίσουν. Αν τους έλεγα τους ίδιους, πάντως να ξέρεις ότι θα φεύγα χωρίς κανένα πρόβλημα. Εννοείται. Για όνομα του Θεού. Θα ήθελα να έρθω. Ποιος θα έλεγε όχι? Ποιος θα έλεγε όχι να λείπει από το σχολείο? Έχουμε και ένα σχετικό βίντεο. Σωστά, να το παρακολουθήσουμε. Τις πρώτες σου δηλώσεις. Και να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, εγώ Ανδρέα ευχαριστώ. μου. Πώς νιώθεις που θα εκπροσωπήσεις την Κύπρο στην Junior Eurovision 2025? Ευχαριστώ, είμαι πάρα πολλά ενθουσιασμένη και πάρα πολλά ευχαριστημένη που με επίλεξε η Επιτροπή να εκπροσωπεύσω την Κύπρο φέτος. Μεγάλη τιμή, ελπίζω να αρέσει του κόσμου το τραγούδι. Φαντάστηκες ποτέ τον εαυτό σου πριν πάνω στη σκηνή της Junior Eurovision? Είναι ένα όνειρο που είχα από πολλά μικρή, αλλά δεν ξέρω ποτέ, δεν πιστεύω ότι ήταν να γίνει πραγματικότητα. Αλλά έγινε και είμαι πάρα πολλά ευχαριστημένη για αυτό. Νιώθω τέλεια, ήταν πάντα το όνειρό μου να εκπροσωπήσω τη χώρα μου στη Eurovision βασικά. Ειδικά στη Junior Eurovision τώρα από μικρή ηλικία αρέσκει μου πάρα πολλά ιδέα και γενικά πάρα πολλά ωραίο το αίσθημα. Νιώθω τέλεια που είναι το έτο γιατί θα μου αρέσκει τόσο να είμαι μόνος μου όσο να είμαι με κάποιον άλλον που να με στηρίζει. Πες μας λίγα πράγματα για το τραγούδι. Musical, πρέπει να πω στον κόσμο να περιμένει πάρα πολλά γιατί είναι πάρα πολλά ωραίο, θυμίζει πολλά musical. Η στίχη για την αγάπη, για όλα, για τον κόσμο, για την ειρήνη στον κόσμο. Καλή επιτυχία να ευχηθούμε και στη Ραφαέλα και στο Χρήστο. Μας είμαστε σίγουροι ότι θα δώσουν τον καλύτερο τους σε αυτό. Και εμείς, Στάλο μου, ήρθε η ώρα